Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà, chissà quel che sarà. Άννα, ο Γιάννης με τον ένα με τον άλλο τρόπο πρέπει να μάθει τι συμβαίνει. Πρέπει να του το πεις και να χωρίσετε. Θα του το πω, βρε Πέτρο, γιατί τόση βιασύνη? Γιατί βαρέθηκα να ζω στην παρανομία. Με όλα αυτά που γίνανε νόμιζα προς στιγμήν ότι το πρόβλημα λύνεται. Τώρα όμως βλέπω ότι η κατάσταση πάει να χρονίσει. Αχ, μη με βάζεις σε δίλημμα έτσι πιεστικά. Περίμενε λίγο. Περίμενα αρκετά, Άννα. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Ή εγώ ή ο Γιάννης. Τι είναι αυτό που λες τώρα? Σου φαίνονται παράξενα? Έλα, βρε Πέτρο, τώρα. Πρώτα απ' όλα δεν είναι χώρος αυτός για να το συζητήσουμε. Και πού να το συζητήσουμε, Άννα μου, στο σπίτι μου δεν έρχεσαι. Πώς δεν έρχομαι? Όλο και πιο ωραία. Πρέπει να περιμένουμε ποιο βράδυ ο άντρας σου θα έχει δουλειά, ποιο βράδυ θα πάει να παίξει χαρτιά. Μα κι εγώ τι να κάνω? Δεν ξέρω, Άννα. Έλα όμως και στη θέση μου. Ωραία, θα έρθω αυτό το Σάββατο. Το Σάββατο δεν έχεις να βγεις με τον άντρα σου? Θα βγούμε μετά τις 11. Θα έρθω πιο πριν. Και τι θα του πεις? Δεν ξέρω. Θα βρω μια δικαιολογία. Πού είναι η Άννα? Πήγε στο Μέγαρο με την Πέση και τη Θεανό να δουν την Κάρμη. Ωραία. Και εσύ γιατί δεν πήγες, καλέ? Είχαν κανονίσει, λέει, να πάνε 3 φίλες μαζί και τελευταία στιγμή που μου το είπαν εμένα δεν υπήρχαν εισιτήριο. Είδες, βρε, που είσαι ανόητος να παραπονιέσαι. Μα δεν λέω ότι δεν με αγαπάς, εγώ άλλο λέω. Τίποτα να μη λες. Βρε Άννα, όταν είμαστε μαζί είναι καλά, αλλά μετά. Μετά δεν είμαστε μαζί γιατί εγώ έχω τη ζωή μου, έχω τη δουλειά μου, τις ασχολίες μου. Δεν έχεις μόνο αυτά, έχεις και το Γιάννη. Ναι, μου συμβαίνει και αυτό. Και με το Γιάννη συνεχίζετε. Θέλω να πω, είσαστε κανονικοί σύζυγοι? Με παπά και με κουμπάρο, γιατί? Δεν εννοώ αυτό, εννοώ τα συζυγικά καθήκοντα. Μα τι είναι αυτά που λες? Μια ερώτηση κάνω. Τι να σου πω? Την αλήθεια. Ο Γιάννης είναι άντρας μου και τον αγαπώ. Και αυτή την αγάπη την αποδεικνύεις και έμπρακτα? Ναι. Δηλαδή κοιμόσαστε μαζί? Πού να πάει να κοιμηθεί ο Γιάννης, στον καναπέ? Και χαϊδεύει και ο Γιάννης αυτά τα στήθη? Αυτά έχω, δεν έχω άλλα. Και χαϊδεύει και ο Γιάννης αυτά τα πόδια? Ποια να πάει να χαϊδέψει τις γειτόνισσες, μα τι είναι αυτά που λες, βρε Πέτρο? Κάνετε δηλαδή τα ίδια που κάνουμε μαζί? Άκρες μέσες. Και σου φαίνεται σωστό αυτό? Ποιο που κάνουμε τα ίδια? Ξέρεις, δεν έχει και μεγάλη ποικιλία αυτό το πράγμα. Έλα μωρέ Άννα, τώρα κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Επειδή καταλαβαίνω, το λέω. Βρε Πέτρο, πρώτη φορά ακούσα ότι είμαι παντρεμένη. Μα δεν μπορώ πια να σε μοιράζομαι με τον Γιάννη, δεν μπορώ να ζω με μισή γυναίκα. Δεν με έχεις μισή, όποτε με χρειάζεσαι με έχεις ολόκληρη. Όχι όταν σε χρειάζομαι. Όταν δεν ευκαιρεί ο Γιάννης. Μα πού είναι η Άννα, αργή? Το Μέγαρο τελειώνει νωρίς. Μπορεί να τους μπιζάρανε, δεν ξέρεις τι ωραία παράσταση ήταν. Την έχεις δει την παράσταση? Εγώ δεν την είδα, καλέ. Στην πρεμιέρα, δίπλα στο λαμπράκι καθόμουν. Τι Κάρμεν ήταν αυτή η καταπληκτική. Μια νέγρα ήτανε. Κούκλα. Αλλά και ο μαέστρος καταπληκτικός. Να δεις ποιος ήταν αυτός ο Ιάπων. Ο Σέιζι Οζάουα. Αυτό, Σέιζι Οζάουα. Και όλα τα άλλα καλά. Μόνο να δεν μου πολύ αρέσανε τα σκηνικά. Δεν ήταν καλά? Ωραία ήτανε, αλλά φτωχά, ξέρεις, τα είχαν κάνει αφαιρετικά. Κάτι πανιά, κάτι δοκάρια. Αυτά τα μοντέρνα. Και δεν σ' άρεσε? Ναι, δεν λέω, αλλά εγώ ήθελα να δω τη σκηνή της ταβέρνας με τους τσιγκάνους, στην είσοδο της αρένας. Τα ήθελα. Έλα, βρε Πέτρο μου, μην με καθυστερείς άλλο, αφού βλέπεις εγώ αργήσει. Σωστά, στο σπίτι σε περιμένει ο Γιάννης.
Ποιος θες να με περιμένει, ο Τέλης Σαβάλας? Σε ρώτησα όμως κάτι και δεν μου απάντησες. Δεν μπορώ να σου απαντήσω τώρα. Μα ούτε χτες μπορούσες, ούτε αύριο θα μπορείς. Για αύριο δεν μπορώ να σου υποσχεθώ, αλλά θα βρεθεί λύση. Σου δίνω το λόγο μου. Μα τι διάολο, πάει 11 η ώρα. Πού είναι η Άννα, πού χαζεύει? Θα έρθει. Λες να πάθει τίποτα? Σιγά. Ρε Γιολάντα, δεν παίρνεις καν τηλέφωνο τη Θεανό να δούμε αυτή πήγε σπίτι? Θα την πάρω. Έχεις το τηλέφωνό της? Στο καρνέ. Αυτές κάποιον έχουν βρει και έχουν πιάσει κουβέντα. Εμπρός. Παρακαλώ, τι Θεανό μου δίνετε? Ιολάντα Ραγιά. Εγώ είμαι κυρία Γιολάντα. Γύρισες, χρυσό μου? Από πού? Από την Κάρμεν. Ποια Κάρμεν? Του Ζαμπέτα. Ποια Κάρμεν, του Μπιζέ. Που πήγατε να δείτε με την Μπέση και την Άννα. Ποια Άννα, κυρία Γιολάντα? Εγώ έχω να μιλήσω με την Άννα 3 μέρες. Α, μάλιστα. Κατάλαβα, αρρώστησες. Όχι, δεν αρρώστησα. Γρήπη ή τίποτα πιο σοβαρό? Μα δεν είμαι άρρωστη, κυρία Γιολάντα. 39 πήρε το πόπο, βρε κορίτσι μου. Μα τι λέτε, κυρία Γιολάντα? Τώρα σου πέσε, πάλι καλά. Μα κυρία Γιολάντα. Μην ανησυχείς, κορίτσι μου. Ιός είναι. Κάνει τον κύκλο του και περνάει. Μα τι λέτε, δεν καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Άντε, γεια σου τώρα. Και περαστικά. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Η Θεανό δεν πήγε στο Μέγαρο γιατί αρρώστησε, έπαθε γρήπη. Γρήπη. Ναι, γρήπη ξαφνική. Ξαφνικά εκεί που καθότανε ανέβασε πυρετό. Τώρα είναι καλύτερα? Ναι, μια χαρά την άκουσα. Έλα βρε Άννα, πού ήσουνα? Δεν ξέρεις που ήμουνα? Βλέπω, σου άρεσε πολύ η Κάρμεν. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Κρίμα που δεν μπόρεσε να τη δει και η Θεανό. Τι πράγμα? Λέω, κρίμα που δεν μπόρεσε να τη δει και η Θεανό γιατί αρρώστησε. Ποιος αρρώστησε? Η Θεανό βρε Άννα, δεν αρρώστησε? Τώρα μίλησε μαζί της η Γιολάντα στο τηλέφωνο. Ναι, και μου εξήγησε γιατί δεν μπόρεσε να έρθει μαζί σας στην Κάρμεν. Γιατί αρρώστησε. Α, ναι, αρρώστησε. Έπαθε ανεμοβλογιά. Τελικά δεν ήταν ανεμοβλογιά, γρήπη ήτανε. Μόνο γρήπη? Γρήπη, μια σκέτη γρυπούλα. Αλλά τώρα είναι καλύτερα. Χαίρομαι, μπράβο, χαίρομαι. Πώς ήταν η παράσταση? Αχ, πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Ειδικά αυτή η τραγουδίστρια, καταπληκτική. Βουλγάρα. Τι Βουλγάρα? Από τη Βουλγαρία, Γιάννη. Μα η μάνα σου μου είπε ήταν μαύρη. Έτσι σου πει μαμά, ήταν και η μαμά στην παράσταση, ναι βρε μαμά. Και σε είδα εγώ στον εξώ, σου έκανα έτσι νοήματα, τίποτα εσύ. Δεν ήμουνα εγώ, μωρή. Εγώ την παράσταση την είδα προχτές. Α, δεν ήσουνα εσύ, μπερδεύτηκα με άλλη, σε μπέρδεψα Τα φαίνεται. μπέρδεψες, Βούλα, τα μπέρδεψες. Προχτές την είδες εσύ την παράσταση. Ναι, προχτές και πριν έλεγα στο Γιάννη πώς ακριβώς ήταν η παράσταση. Και μου έλεγε ότι η τραγουδίστρια ήταν μαύρη. Αυτό δεν είπα κι εγώ. Εσύ είπες ότι ήταν Βουλγάρα. Ήτανε μαύρη Βουλγάρα. Υπάρχουν μαύρες Βουλγάρες. Πώς? Βουλγάρα στην καταγωγή, αλλά στο χρώμα μαύρη. Καλά, πώς γίνεται αυτό? Ο μπαμπάς της ήταν Βούλγαρος και το έσκασε στην Αμερική, όπου παντρεύτηκε μια διάσημη νέγρα τραγουδίστρια. Α, Γι' αυτό κι εγώ στην αρχή μπερδεύτηκα, κατάλαβες, αλλά μετά το είδα στο πρόγραμμα, γι' αυτό είπα Βουλγάρα. οι άλλοι καλοί ήτανε? Ποιοι άλλοι? Οι άλλοι τραγουδιστές. Καλή ήτανε. Πολύ καλή ήτανε, πολύ. Κρίμα ρε γαμώτο που δεν ήρθα. Η ορχήστρα? Πολύ καλή, πολύ καλή. Ο μαέστρος? Ο μαέστρος... Ο μαέστρος κάτι δεν... Τι δε? Κάτι δεν... Δεν έβλεπε. Δεν έβλεπε. Όχι έβλεπε, αλλά κάτι είχε στα μάτια. Τι είχε? Ήταν Ιάπωνας. Βέβαια, ο Σέζιο Ζάουα Ιάπωνας είναι, δεν το ξέρες? Πώς δεν το ξέρα. Και μ' άρεσε πάρα πολύ και όλα μ' αρέσανε πάρα πολύ. Όλα. Και τα σκηνικά δεν μ' αρέσανε. Ναι, όλα τους καλά ήτανε, όλα. Αλλά εκείνη τα σκηνικά, βρε παιδί μου. Χάλια. Και εκείνη τα ταβέρνα και εκείνη η αρένα. Χάλια. Τι αλλάζαν σκηνικά? Βέβαια, 4 σκηνικά έχει η Κάρμεν. 5. Τι 4 και 5 καλέ? Αλλάζανε σκηνικά. Όχι. Αλλάζαν ή δεν αλλάζανε? Τώρα αλλάζανε, τρόπος του λέγει αλλάζανε, συμβολικά αλλάζανε. Τώρα ξέρεις, μια κερκίδα για την αρένα, ένα τραπεζάκι για την ταβέρνα, αλλά δεν ήτανε καλά. Όχι, δεν ήτανε. Χάλια ήτανε. Πάπα. Τα κοστούμια? Τώρα πια όλα θέλεις να τα μάθεις. Πήγαινε γιατί θα αρχίσουμε, θα στα πούμε μετά στο αυτοκίνητο. Καλά, πάω. Άντε πήγαινε. Τι το θέλεις και τα ανοίγεις κι εσύ αφού δεν ξέρεις? Τι μαύρες Βουλγάρες μας είπες, τι ταβέρνες, τι αρένες. Μόνο ταύρους που δεν μας είπες ότι βγάλανε στη σκηνή. Λες να κατάλαβε τίποτα? Όχι, αυτή τη φορά τη γλίτωσες. Αλλά ένα ακόμα τέτοιο να κάνεις, δεν τη γλιτώνεις.
Αμάν, βρε παιδί μου. Πού την ανακάλυψες αυτή την τζαγερή, 200 ώρες έκανα να τη βρω. Μόνο σε τέτοια μαγαζιά μπορούμε να ερχόμαστε απόμερα. Πιο κεντρικά δεν γίνεται. Και ήταν ανάγκη να συναντηθούμε εδώ. Δεν πηγαίναμε σπίτι του να σου βράσω εγώ μια κατσαρόλα τσάι να το πιεις να το ευχαριστηθείς. Βαρέθηκα να συναντιόμαστε μόνο στο σπίτι μου, γι' αυτό διάλεξα αυτή την τζαγερή. Γιατί είναι καινούρια και την ξέρουν μόνο 10 άνθρωποι. Έλα τώρα, μην αρχίσουμε πάλι την κρίνια, ακόμα δεν κάτσαμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Παρακαλώ, τι θα πάρετε? Εγώ ένα τσάι με πορτοκάλι. Και εγώ ένα Earl Grey. Δηλαδή, βρε Πέτρο, τι νομίζεις, εμένα μου αρέσει αυτή η κατάσταση. Να γυρίσω σπίτι και να λέω τις χιλιάδες μπουρδες για την Κάρμαν και εγώ δεν ξέρω γιατί άλλο. Στο χέρι σου είναι να μην τα κάνεις όλα αυτά. Δεν μπορώ να χωρίσω αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν μπορείς, ποιος σε εμποδίζει? Ο Ευγένιος. Γιατί σε εμποδίζει ο Ευγένιος? Δεν με εμποδίζει ο Ευγένιος. Ο Ευγένιος είναι εκεί. Πού εκεί? Εκεί πίσω από την πλάτη σου. Where is my sombrero? Καλέ, ο Ευγένιος. Τι σου λέω τόση ώρα, μ' άρεσε που το μαγαζί το ξέραν 10 άνθρωποι. Φαίνεται ότι μέσα στους 10 ήταν και ο Ευγένιος. Τώρα τι κάνουμε, Μας είδε. Δεν μας είδε, δεν θα μας δει όπου να είναι. Ψυχραιμία. Τι ψυχραιμία, καλέ, εγώ φεύγω. Πού πας, παιδί μου, πώς θα περάσεις αφού μπροστά από την πόρτα είναι ο Ευγένιος? Δεν ξέρω, θα πάω να κρυφτώ στην τουαλέτα. Και θα μείνεις εκεί όλο το βράδυ. Δεν ξέρω, θα δω τι θα κάνω. Κι άμα με δει εμένα. Πες ότι ήρθες μόνος σου. Μόνος μου στην τζαγερή. Γιατί στην τζαγερή δεν πάνε μόνοι τους, λοιπόν πάω τώρα. Και τα 2 φλιτζάνια, τι θα πω, ότι έπινα τσάι από 2 φλιτζάνια. Καλά, το παίρνω. Έχεις ένα τώρα. Άντε πάω. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι άλλη κυρία. Και εκεί είναι άλλη κυρία. Όλο κυρίες. Αφού είναι κυριών. Σωστά. Κι εγώ γι' αυτό ήρθα, επειδή είναι κυριών. Ευχαριστώ. Άδειασε η τουαλέτα, δεν θα περάσετε? Α, ναι, σωστά, γι' αυτό ήρθα, για να πάω τουαλέτα. Πέτρο. Πέτρο. Ρε Πέτρο. Α, εσύ είσαι Ευγένεια? Δεν ακούς που σε φωνάζω τόση ώρα. Όχι, δεν άκουσα τίποτα. Δεν άκουσες που έλεγα Πέτρο Πέτρο. Κάτι πήρε τα αυτή μου, αλλά λέω άλλον θα φωνάζουνε. Α, πώς από εδώ? Ένα. Μόνος? Εγώ. Ναι, κατά βάση ναι, μόνος. Ήταν να έρθει και παρέα, αλλά δεν ήρθε η παρέα με αποτέλεσμα να είμαι μόνος. Α, ωραία, να καθίσουμε και εμείς στο τραπέζι σου. Μα δεν. Πού να κάτσετε, μια καρέκλα έχει μόνο. Άμα είναι για καρέκλα θα βρούμε, ρε Πέτρο. Όχι, ναι. Άμα θέλετε να καθίσετε, καθίστε, αλλά εγώ θα φύγω, μην νομίζετε. Γιατί δεν. Τώρα που. Και αργήσανε. Άμα είναι να έρθει η παρέα σου θα φύγουμε. Αλλά θέλω να καθίσουμε για να σου πω κάτι. Μου το λες αύριο στο κανάλι. Μα θέλω να σου το πω εδώ, γιατί εδώ είμαστε και ήρεμα. Καλά. Πρώτα απ' όλα να σου συστήσω τη Στέλλα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Λοιπόν, εγώ τώρα πρέπει να φύγω. Έτσι γίνεται συνήθως μετά από αυτό. Φεύγουνε. Ναι. Βέβαια. Κι εγώ λοιπόν τώρα θα φύγω. Όχι, δεν θα φύγω. Δεν θα φύγω, άλλαξα γνώμη. Θα κάτσω να πιω το τσάι μου εδώ. Είναι πολύ ωραίο εδώ. Έξω έχει πολύ φασαρία. Ναι. Είναι πιο ζεστά εδώ, έτσι. Είναι πιο ανθρώπινο το περιβάλλον. Όπως νομίζετε. Όχι εδώ. Εδώ μου αρέσει πιο πολύ. Έτσι να είμαστε και πιο μεταξύ μας, Άντε, στην υγειά σας. Στην υγειά σας. Λοιπόν, ήταν τυχερό που συναντηθήκαμε εδώ μέσα. Ναι, πολύ τυχερό. Γιατί θέλω να γνωρίσει τη Στέλλα. Η Στέλλα, ξέρεις, ψάχνει για δουλειά. Εδώ. Όχι, παιδί μου, η Στέλλα είναι δημοσιογράφος και ενδιαφέρεται για δουλειά στο κανάλι. Α, έχετε και κόρη. Παντρεμένη. Να σας ζήσει. Ευχαριστώ. Και μόνο αυτή την κόρη έχετε, άλλα παιδιά? Έχω και ένα γιο πιο μικρό. Τώρα είναι φαντάρος. Καλός πολίτης. Ευχαριστώ. Έχει τελειώσει σχολή δημοσιογραφίας, ξέρει αγγλικά, γαλλικά και λίγα ιταλικά. Άμα έχει τέτοια προσόντα. Γι' αυτό σου λέω να την έχεις υπόψη σου. Ωραία. Άλλα παιδιά δεν έχετε? Όχι. Κρίμα. Να σας πω, υπάρχει άλλη έξοδος της τουαλέτας εκτός από αυτή? Όχι. Μόνο από αυτή μπορείτε να βγείτε. Μόνο από αυτή, Λοιπόν, θα βγω. Τι να κάνω, δεν μπορώ να μείνω και για πάντα εδώ μέσα. Εμείς τα είπαμε, γνωριστήκαμε. Τι να πείτε κι εσείς. Λοιπόν, πάω εγώ τώρα. Γεια σας. Γεια σας και καλές δουλειές. Ευχαριστώ. Μαντάμ, το φλιτζάνι σας δεν θα το πάρετε? Σωστά. Πού πάω η χαζή χωρίς φλιτζάνι. Γεια σας και πάλι. Γεια σας. Μα τώρα
Δεν είναι περίοδος προσλήψεων. Το ξέρω ότι δεν είναι περίοδος προσλήψεων, αλλά άμα πεις εσύ μια καλή κουβέντα στην Άννα. Μα τι κουβέντα να πω, βρε Ευγένεια. Δεν είμαστε και τόσο φίλοι. Μια απλή, τυπική επαγγελματική σχέση έχουμε. Το ξέρω ότι δεν έχετε κάτι παραπάνω, αλλά άμα πεις εσύ μια κουβέντα, αλλιώς μετράς εσύ, ρε Πέτρο. Κατάλαβες. Δεν το πιστεύω, η Άννα. Και έλεγα είναι, δεν είναι, δεν είναι. Α, πού είναι. Κοίτα σύμπτωση, Και εσύ, Πέτρο, εδώ, Ναι. Μαζί ήρθατε παρέα. Όχι, εμείς οι δύο ήρθαμε παρέα. Τον Πέτρο τον βρήκαμε εδώ. Κι εγώ μόλις μπήκα, μόλις. Είναι και ο Γιάννης μαζί σου. Όχι ο Γιάννης, όχι. Μια παρέα ψάχνω, αλλά δεν τη βλέπω. Λέω να φύγω. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Περίμενε λιγάκι, μπορεί να έρθει παρέα σου. Μπα, δεν νομίζω τώρα πια, άντε, γεια. Περίμενε, βρε Άννα, που θέλω κι εγώ να σου πω κάτι. Τι θες να μου πεις. Κάτσε όμως για να σου το πω. Όχι, πες τον όρθια. Κάτσε, βρε παιδάκι μου, κάθισε, δεν θα σε κρατήσω πολύ. Κάτσε. Άντε, να κάτσω. Έλα. Τι με θέλεις. Θέλω να σου συστήσω τη Στέλλα. Η Στέλλα ή η κυρία Ραγιά. Χαίρομαι πολύ, άντε να πηγαίνω. Περίμενε λιγάκι, δεν ήθελα μόνο να στη συστήσω, ρε Άννα. Τι άλλο θέλεις να μου την κάνεις. Η Στέλλα ενδιαφέρεται για να πιάσει δουλειά στο κανάλι μας. Είναι δημοσιογράφος. Συγχαρητήρια, προσλαμβάνεσαι, άντε, γεια σας. Περίμενε, παιδί μου, τι συγχαρητήρια, προσλαμβάνεστε έτσι με μια κουβέντα. Άμα αυτή η κουβέντα βγαίνει από το δικό σου στόμα, βγαίνει, έχει ένα άλλο βάρος. Τι να σου πω, βρε Άννα μου, με συγκινείς. Θα φύγω τώρα που σε συγκίνησα. Τα τσάγια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλετε κάτι άλλο. Ναι, το λογαριασμό λέω να πηγαίνω κι εγώ. Αν θα φύγεις, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Να τα βάλω όλα μαζί. Φυσικά. Όχι, σε παρακαλώ. Δεν έχει, σε παρακαλώ, κερνάω εγώ. Λοιπόν, είναι τα 2 τσάγια των παιδιών και 2 τα δικά σας. Ή πια 2 τσάγια, μου αρέσει πάρα πολύ το τσάι, τρελαίνομαι. 2.800. Ορίστε. Ευχαριστώ. Το φλιτζάνι της κυρίας που είναι. Να το. Όχι αυτής της κυρίας, αυτής της κυρίας. Μα η κυρία δεν ήπια τσάι. Δεν ήπια τσάι. Πώς να πιει, αφού τώρα ήρθε. Δεν ήσασταν εδώ προηγουμένως. Όχι, βέβαια, δεν ήμουνα. Δεν ήτανε. Δεν γίνεται, αφού τη σέρβιρα προλίγου. Μα πώς τη σερβίρατε, αφού δεν ήταν εδώ. Ήτανε Ευγένεια. Όχι, βέβαια δεν ήταν. Πρώτα ήρθαμε εμείς και μετά ήρθε η κυρία. Μετά. Βέβαια. Είδατε που δεν με πιστεύετε εμένα. Είσαστε μόνο στο τραπέζι. Κατάμονος, σαν την καλαμιά στον κάμπο. Μα δεν γίνεται, αφού σας θυμάμαι την κυρία. Κυρία μου, δεν πήρατε τσάι με πορτοκάλι. Εγώ τσάι με πορτοκάλι. Καταρχήν δεν πίνω ποτέ τσάι με πορτοκάλι, το πεθάνομαι. Ορίστε, το πεθάνετε, θα μας τρελάνετε τώρα. Και το δεύτερο τσάι ποιος το ήπια. Εγώ το ήπια. Και το φλιτζάνι που είναι. Το πήρε το άλλο καρσόνι. Μα δεν υπάρχει άλλο καρσόνι, κυρία, μόνος μου είμαι εδώ. Τότε το πήρετε εσείς. Εγώ. Ποιος εγώ. Αχ, Χριστέ και Παναγία. Μα πώς έφυγε το άλλο φλιτζάνι από το τραπέζι. Μόνο του. Σωστά, έχετε δίκιο, ζητάω συγγνώμη. Τα ρέστα σας. Δεν πειράζει, κρατήστε τα. Ευχαριστώ. Τι περιμένεις. Μόνος του, σε ολόκληρο μαγαζί, μπερδεύτηκε ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, άστε αυτά τώρα. Να φύγουμε, πρέπει να πάω να βρω τους φίλους μου. Και δεν πάμε. Λοιπόν, άντε, καληνύχτα. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Έχω τον πόνο μου, θα με τρελάνουν και αυτά τα περιοδικά. Τι λέει, καλέ, τι λέει. Ο δημοσιογράφος του Media Channel, Πέτρος Αθανασιάδης, εθεάθησε τρυφερό τεταπέτ με γνωστό μανεκέν. Τα έχει τίποτα ανάμεσά τους. Εμένα ρωτάς, χριστιανή μου, άμα μάθεις κάτι, γράφτο να το μάθουμε κι εμείς, να μην ελπίζουμε οι κοπέλες. Δεν τρέχει. Πού το ξέρεις εσύ? Καλά σου λέει ο Ευγένιος, δεν τρέχει. Αφού σου το είπα εγώ, παιδί μου, ο Αθανασιάδης τα έχει με μία ξανθιά αναισθησιολόγο που δουλεύει στον Ευαγγελισμό. Προχτές διάβασα σε ένα περιοδικό ότι έχει παιδί με μια Βελγίδα που δουλεύει στην ΕΟΚ. Σιγά μην το έχει και με τη Σίμον Βέιλ. Αυτό που σου λέω εγώ, παιδί μου, είναι το σωστό. Αφού τους είδε άνθρωπος. Με την αναισθησιολόγο. Ναι. Που και ξανθιά. Ναι. Άμερ Βαλεντίν. Καλά, και εσύ που ξέρεις ότι δεν είναι αναισθησιολόγος ούτε και ξανθιά. Που το ξέρω. Ναι, πού το ξέρεις. Τι που το ξέρω, ρε παιδί μου, στο γραφείο του Πέτρου άκουσα στο τηλέφωνο. Και από το τηλέφωνο κατάλαβες ότι δεν είναι η ξανθιά. Ναι. Ναι. Μόνο από το τηλέφωνο. Ναι. Λοιπόν, αυτό το τομάρι κάτι ξέρει και δεν μιλάει. Λέγε βρε αυτή τη στιγμή ό,τι γνωρίζεις επί του θέματος. Άκου να σου πω, φίλοι, αλλά εγώ έχω μια θέση εδώ μέσα και δεν εννοώ να τη χάσω. Ωραία, και τι σχέση έχει η θέση σου. Μπορεί να σου πω τίποτα, να θυμώσει ο Πέτρος. Πουλάκι μου. Δηλαδή ξέρεις. Λέγε βρε κερατά. Ποια είναι? Ποια είναι? Δεν μπορώ να σας πω, παιδιά, μην με πιέζετε, είναι υψηλά ισταμένο πρόσωπο. Λέγε βρε πάνω θέμα το γονιό σου. Κοίτα τώρα που μας εκρατά στην άγνοια. Παιδιά, σας λέω, δεν μπορώ να μιλήσω, αφήστε με. Λοιπόν, Βαλεντίνη, να μου το θυμηθείς ότι αυτός κάτι ξέρει και δεν μας το λέει. Βρε Φούλη, έπρεπε κι εμείς να τον επάρουμε με το γλυκό. Την άλλη φορά. Είπε όμως υψηλά ιστάμενο πρόσωπο. Τι άλλες να είναι. Ξέρω εγώ. Η Άννα Ψαρούδα Μπενάκη. Τώρα αυτό πώς σου ήρθε? Είναι υψηλά ιστάμενο πρόσωπο. Καλά, δεν λέω, αλλά του πέφτει μεγάλη. Η Δαμανάκη δεν είναι γιατί έχει. Η Παπαρίγα δεν νομίζω. Το βρήκα! Έλα! Ντόρα Πακογιάννη. Σιγά ρε Βαλεντίνη, μην τα έχει και με τη Δήμητρα Λιάννη. Όχι, αποκλείεται, πρέπει να είναι από το δημοσιογραφικό χώρο.
η Λιάννα Κανέλη. Δεν νομίζω ότι δεν του πολύ πάει. Είσαι μήνα διγενή. Σιγά μην τάχει και με την Άννα. Όχι, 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 Βαλεντίνη, όχι. Δεν είναι δημοσιογράφος. Άμα είναι παιδί μου, θα το ξέραμε. Αυτό που σου λέω εγώ, φούλη μου, είναι το σωστό. Ο Αθανασιάδης τα έχει με την αναισθησιολόγο που δουλεύει στον Ευαγγελισμό. Αποκλείεται, αποκλείεται. Ωραία, σήμερα το έμαθε ο Ευγένιος. Δεν θα το μάθει ο Γιάννης. Αύριο θα το μάθει κάποιος άλλος. Οπότε θα φτάσει στα αυτιά του Γιάννη. Και εγώ μετά, εγώ. Εγώ δεν μπορώ να κοροϊδεύω όλο τον άντρα μου, δεν γίνεται. Και τι απόφαση πήρες, Γιάννης ή Πέτρος? Δεν ξέρω. Αμάν πια. Πόσο θα το σκέφτεσαι. Και την απόβαση της Δουγκέρκης πιο γρήγορα την αποφασίσανε. Μα δεν μπορώ, βρε μαμά, τους αγαπάω και τους δύο. Τι καρδιά αγκινάρα κι αυτό το κορίτσι. Ξέρεις, μαμά, ο καθένας έχει τα δικά του προτερήματα. Δεν μπορεί, κάποιος θα υπερέχει. Εγώ, χωρίς να θέλω να σε επηρεάσω, πιστεύω ότι υπερέχει ο Πέτρος, αντικειμενικά. Γιατί υπερέχει ο Πέτρος? Πρώτα απ' όλα είναι πιο ψηλός. Και τι είναι, πίτσα να τον πάρω με το μέτρο? Μετά είναι πιο ευγενικός από τον άλλον, Το λες γιατί δεν τον ξέρεις και τόσο. Τότε, αν είναι έτσι, κράτα το Γιάννη. Εγώ δεν θέλω να σε επηρεάσω, αλλά πιστεύω ότι ο Γιάννης σου ταιριάζει. Μετά είναι και δοκιμασμένο πράγμα, σίγουρο. Ναι, αλλά αν μείνω με το Γιάννη αργά ή γρήγορα δεν θα αρχίσει να ξενοκοιτάει. Οπότε τι κάνουμε τότε? Έχεις δίκιο, είναι κι αυτός ένας. Εγώ δεν θέλω να σε επηρεάσω, αλλά πιστεύω ότι ο Πέτρος είναι πιο σταθερός σε αυτά τα θέματα. Τώρα είναι πιο σταθερός που είναι ερωτευμένος μαζί μου. Αύριο τι κάνουμε? Ναι. Έχεις δίκιο, στην αρχή είναι όλοι Παναγίτσες, χαμηλοβλεπούσες, μέχρι να μας τριγύσουνε το καλύτερο. Μετά όμως... Βέβαια. Οπότε αν είναι έτσι, κρατάμε το Γιάννη που τον ξέρουμε και καλύτερα. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, χωρίς να θέλω να σε επηρεάσω, και ο Πέτρος δεν είναι κακή λύση. Αμάν, βρε μαμά, πάρε επιτέλους μια απόφαση, μια το Γιάννη, μια τον Πέτρο. Προσπαθώ η καημένη, αλλά δεν με βοηθάς κι εσύ. Είδες πόσο δύσκολο είναι? Δεν μου λες, στο κρίσιμο ζήτημα, ποιο σου αρέσει περισσότερο? Ποιο είναι το κρίσιμο ζήτημα? Το σφουγγάρισμα. Ποιο είναι καλέ το κρίσιμο ζήτημα? Αυτό λες. Αυτό. Εγώ, χωρίς να θέλω να σε επηρεάσω, πιστεύω ότι ο Γιάννης είναι πιο φλογερός εραστής. Δεν νομίζω. Πώς, πιο πολύ γυαλίζει το μάτι του. Και τι με το μάτι το κάνει? Δηλαδή ξεχωρίζεις τον Πέτρο? Βρε μαμά, τώρα τι κουβέντες είναι αυτές? Δεν μπορεί, κάποιον θα ξεχωρίζεις. Σώπα ρε μαμά τώρα. Δεν μου λες, ποιος αποδίδει περισσότερο σε αυτόν τον τομέα? Και οι δύο. Και οι δύο εξίσου. Έχουν γίνει πολύ θέρμοι τελευταία και οι δύο. Επίτηδες το κάνουμε για να μας μπερδέψουν. Ναι, αλλά και τους δύο δεν γίνεται. Γιατί? Στους μουσουλμάνους γιατί γίνεται? Στους μουσουλμάνους, Μπούλα, όχι στις μουσουλμάνες. Μόνο οι Σεϊχίδες έχουν χαρέμια. Είδες εσύ καμιά Σεϊχέσα? Δεν είναι πολύ άδικο αυτό. Που δεν υπάρχουν Σεϊχέσες? Όχι, που δεν μπορώ να αγαπάω και τους δύο. Μωρέ, αγάπη και 400, αλλά θα έχεις μόνο τον έναν. Τους άλλους 399 σε απόσταση. Γιατί ποιος κανόνας το λέει αυτό? Η φύσης. Καθόλου δεν το λέει η φύση. Τα ζώα δεν έχουν μόνο ένα τέρι. Τα ζώα έχουν και ουρά. Εσύ έχεις ουρά? Όχι, ουρά δεν έχω. Άι, παράτα με. Μαμά, η ερωτική αποκλειστικότητα είναι αποτέλεσμα του χριστιανικού πολιτισμού. Ωραία, δεν πανάνε και του Βούδα, δεν με νοιάζει. Το ζήτημα είναι ότι εσύ δεν μπορεί να έχεις δύο. Άμα το μάθουν και οι δύο και το δεχτούν. Μπούλα, μην είσαι αναδαφική, αφού τους ξέρεις τι γαϊδούρια είναι. Εδώ καλά, δεν μπορούν να μοιραστούν ένα δελτίο και θα μοιραστούν εσένα. Δηλαδή, εγώ πρέπει να τη βρω τη λύση. Ποιος θα τη βρει, η Βάνς και ο Όουεν? Η λογική μου λέει τον Πέτρο. Και το συναίσθημα? Και τους δύο. Πάμε με τη λογική. Αυτό νομίζω κι εγώ, τον Πέτρο. Σωστό. Γιατί χωρίς να θέλω να σε επηρεάσω, κι εγώ τον Πέτρο θα ήθελα. Έχεις δίκιο. Πρέπει να τελειώνω με το Γιάννη όσο γίνεται πιο γρήγορα. Ναι, μπρος. Πέτρο. Έλα, εσύ είσαι? Πέτρο, τα σκέφτηκα αυτά που συζητήσαμε. Και αποφάσισα. Τι πράγμα? Πέτρο, πρέπει να χωρίσουμε. Αυτό είναι το τελευταίο τηλεφώνημα που κάνουμε σαν εραστές. Από αύριο θα συναντιόμαστε μόνο σαν συνεργάτες.
Γιάννη, αγάπη μου.